Michael. Σε αυτό να βολευτούμε. Λοιπόν, και ξεκινάμε ψάχνοντας ένα μεγάλο σπίτι, τύπου 200, που να μας χώραγε όλους. Αλλά ανακαλύπταμε ότι σε όλα αυτά τα σπίτια αυτού του τύπου, οι κάτω χώροι ήταν τελείως βοηθητική χάλια και οι πάνω ήταν υπέροχοι. Οπότε δεν υπήρχε τρόπος να μοιραστεί. Σαν να είναι γίνεται δύο σπίτια, είναι πολλές μεζονέτες. Δηλαδή, αν μου λέγατε ότι εγώ διαθέτω 300 ή 280 εκεί μέσα που έχουν στο Ρεόκαστρο, στο Παλαιόκαστρο, ένα το οποίο είναι και για 3 οικογένειες. Με εσωτερικό ασανσέρ, κάτω η μεζονέτα είναι σαν να είναι ένα τριάρι. Αυτά που σου λέω, εμείς ψάχναμε αυτό και ήταν όλοι σε αυτό το σπίτι. Δηλαδή ήταν απλώς το playroom κάτω ή εκεί που θα έβαζες μια γιαγιά, ξέρεις, που δεν έχει και πολλά πράγματα και πολλές ανάγκες. Εγώ έχω σου όλα πράγματα. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Thank you.